λόγω ορθόδοξου δόγματος. Θα αλλάξουμε κλίμα, θα αλλάξουμε ατμόσφαιρα τώρα, να πάμε στην τεχνολογία. Μικρές συσκευές οι οποίες αλλάζουν τη ζωή μας είναι πραγματικά έξυπνες και εξαιρετικά πρακτικές. Έχουν αρχίσει να κάνουν την εμφάνισή τους όλο και πιο συχνά. Αυτό που θα δείτε λοιπόν πραγματικά λύνει τα χέρια. Είναι ένας ηλιακός πολυφορτιστής. Προϊόν που κυκλοφόρησε πολύ πρόσφατα στην αγορά. Έχει την δυνατότητα να παίρνει την ενέργεια του ήλιου και να φορτίζει όλες τις συσκευές, σχεδόν όλα τα κινητά τηλέφωνα, ακόμα και τα laptops. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα GPS και έχουμε τη συσκευή. Με το που τη βάζουμε, βλέπετε ανάβει το λαμπάκι ότι φορτίζει κανονικά. Αν και όπως βλέπετε δεν έχει καν πάρα πολύ ήλιο, αλλά που ακόμα και με αντιλιά, ηλιακή ακτινοβολία αρκεί για να φορτίσει μια συσκευή. Τέρμα στο άγχος των εξαντλημένων μπαταριών. Οι πρώτοι ηλιακοί φορτιστές πωλούνται ήδη στην αγορά και μπορούν να φορτίσουν κινητά, MP3, GPS, παιχνιδομηχανές και υπολογιστές. Παρέχει εύκολη συνδεσιμότητα μέσω θύρας USB για όλες τις συσκευές και χωράει ακόμη και σε μια τσέπη. Κοστίζει 106 ευρώ και ο συγκεκριμένος περιλαμβάνει και ενσωματωμένη μπαταρία, η οποία αποθηκεύει ηλιακή ενέργεια και μπορείτε να τον χρησιμοποιήσετε ακόμη και τη νύχτα. Αυτό το μέγεθος είναι σχεδιασμένο για να καλύψει περισσότερες συσκευές που μπορεί να έχουμε στην τσέπη μας. Δηλαδή ένα GPS, ένα κινητό. Σε αυτή τη συσκευή μάλιστα έχει και μπαταρία, οπότε έχει και ενδιάμεσο για να συνεχίζει να δίνει αδιάλειπτα ρεύμα ακόμα και αν σταματήσει το φως. Οι φορτιστές αυτοί είναι ιδιαίτερα χρήσιμοι το καλοκαίρι στις διακοπές και το ρεύμα που παράγουν είναι ίδιο με το αν θα βάζατε οποιαδήποτε συσκευή στην πρίζα. Τα ακουστικά αυτά είναι ραδιόφωνο με συσσωρευτές ηλιακής ενέργειας για να έχετε μουσική όπου και αν βρίσκεστε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Το κόστος τους φτάνει τα 40 ευρώ. Το συλλέκτη εδώ πάνω και είναι ουσιαστικά ραδιόφωνο που δεν χρειάζεται ποτέ μπαταρίες. Και ακούς ραδιόφωνο για πάντα, στο τζόγκινγκ ή στην παραλία. Τα πράσινα γκάτζετ έχουν πλέον και νόημα και λόγο ύπαρξης, αφού κερδίζουν έδαφος καθημερινά, όπως αυτός ο ηλιακός φορτιστής για επαναφορτιζόμενες μπαταρίες. Πράσινα γκάτζετ, αν μη τι άλλο, μια πολύ φιλική για το περιβάλλον ιδέα και πρακτική. Έλατε να δούμε τώρα πώς η τεχνολογία και τα γκάτζετ